Το Rest to Fire είναι ένα πολύ φιλόδοξο πρόγραμμα, το οποίο χρηματοδοτείται από το ΙΠΑ Άντριον, το Interreg, με 1,2 εκατομμύρια ευρώ. Είναι 7 χώρες οι οποίες συμμετέχουν στο πρόγραμμα και ο στόχος μας είναι ένας. Και είναι ένας στόχος ο οποίος είναι χρήσιμος να δώσουμε στην τοπική αυτοδιοίκηση, να δώσουμε στην πολιτεία μοντέλα τα οποία θα εφαρμοστούν για να δούμε την αποτελεσματικότητα των μέτρων πυροπροστασίας. Είμαι χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ, ενθουσιασμένος για το έργο, καθώς αφορά αντικείμενο το οποίο απασχολούμε τουλάχιστον 10 χρόνια σε αυτό και στην ανάπτυξη εφαρμογών αλλά και το κομμάτι των μοντέλων πρόγνωσης πυρκαγιάς. Οπότε λοιπόν το εργαστήριό μας μέσα από τα ερευνητικά έργα όπως το Rest to Fire έχει στόχο στην πρόληψη και διαχείριση φυσικών καταστροφών, στην ενίσχυση της ανθεκτικότητας των οικοσυστημάτων και κυρίως στην ανάπτυξη εργαλείων υποστήριξης αποφάσεων. Συνεργασία λοιπόν με φορείς και σύνδεση με την τοπική κοινωνία. Αυτό είναι η αξία. Σύνδεση με την τοπική κοινωνία. Η τεχνογνωσία της AVMAP δίνει έμφαση στην αξιολόγηση των ζημιών αλλά και των συνεπειών που έχει η φωτιά, έτσι ώστε να μπορούμε να δώσουμε μετρήσιμα στοιχεία. Και αυτό το κάνουμε και για τώρα και για την προηγούμενη περίοδο, δηλαδή την ιστορικότητα των φαινομένων που έχουν περάσει από την περιοχή μας. Η εταιρεία του κ. Βασιλόπουλου AVMAP μαζί με τους υπόλοιπους συμμετέχοντες έχουν στόχο στη δημιουργία ενός τέτοιου προγράμματος. Εύχομαι να βοηθήσουμε ο καθένας από την πλευρά του με στοιχεία που θα δώσουμε και οι εταιρείες και οι φορείς για να μπορέσει να ολοκληρωθεί το πρόγραμμα και να έχει αποτελεσματικότητα. Αξιολογούμε την ανθεκτικότητα μιας περιοχής, δηλαδή το πώς θα συμπεριφερθεί όταν έρθει η πυρκαγιά. Και αυτό επίσης το κάνουμε με δείκτες πλέον, με νούμερα. Δεν είναι υποκειμενικό, είναι αντικειμενικό αυτό που δίνουμε. Η προσπάθεια αυτή, όπως είπα και πριν, νομίζω είναι προς θετική κατεύθυνση και θα βοηθήσει στα μέγιστα και για μας, αλλά πιστεύω να γίνει και για υπόλοιπους δήμους. Ανιχνεύουμε την μεταβολή στη σοβαρότητα της πυρκαγιάς καθώς η φωτιά εξελίσσεται. Αλλά και ιστορικά, αν οι φωτιές που βιώνει η περιοχή είναι κάθε χρόνο και πιο έντονες. Με ιδιαίτερη χαρά είδαμε το πρόγραμμα αυτό που εξελίσσεται και το που θα είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για την πρόληψη των πυρκαγιών αλλά και την οργάνωση των φορέων πολιτικής προστασίας και κυρίως της τοπικής αυτοδιοίκησης για να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις από αυτές τις καταστροφές, οι οποίες δυστυχώς στο μέλλον προβλέπεται να είναι μεγαλύτερες, βοηθώντας και τις κλιματικές κρίσεις, η οποία είναι δυστυχώς εδώ. Μπορούμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε όλη αυτή την πληροφορία, όπως είπα και πριν, να τη βάλουμε σε ένα γεωγραφικό σύστημα πληροφοριών και να δημιουργήσουμε ένα πολύ ισχυρό εργαλείο στο οποίο όχι με artificial intelligence αλλά με ανθρώπινη παρέμβαση να ρωτήσουμε και να πάρουμε απάντηση. Να του πούμε θέλουμε να μας βάλεις μόνο το επίπεδο πληροφορίας που έχει να κάνει με τη βλάστηση και να μας βρεις ποια είναι τα ακαθάριστα οικόπεδα. Και θέλουμε να μας εμβαδομετρήσεις και θέλουμε αν βάλεις και ένα φίλτρο από πάνω με την υγρασία των οικοπαίδων να μας πεις ποια είναι τα οικόπεδα κατά προτεραιότητα που πρέπει να καθαρίσω και ποια είναι η έκτασή τους, γιατί εγώ έχω μόνον 200.000 ευρώ να διαθέσω, άρα δεν μπορώ να τα καθαρίσω όλα. Βάλτε μου σε μια προτεραιοποίηση να ξέρω ποια θα καθαρίσω πρώτα. Εξαιρετική πρωτοβουλία σήμερα του Ανδρέα του Βασιλόπουλου σε ό,τι αφορά την παρουσίαση ευρωπαϊκού προγράμματος, το οποίο έχει να κάνει με την πολιτική προστασία. Μια προσπάθεια που γίνεται και προφανώς αποδέχθηκε και το Δήμο Μαραθώνα. Εύχομαι σε μέλλοντα χρόνια να συνεργαστούμε και στα πλαίσια του συνδέσμου, αλλά και συνολικά σε σχέση με τους δήμους της περιοχής μας. Μιλάμε λοιπόν για αποτελεσματικότητα και στη διαχείριση των πόρων, αλλά αποτελεσματικότητα και στην ιεράρχηση των αναγκών. Και πώς, πολύ γρήγορα. Δεν χρειάζεται να δουλέψει μια υπηρεσία, ένας μελετητής για 6 μήνες για να βγάλει ένα αποτέλεσμα. Τα έχουμε μέσα από το μοντέλο μας άμεσα. Παίρνουμε την εικόνα μας, παίρνουμε τις εικόνες μας, έχουμε ήδη καταγράψει τους δρόμους μας, τους οικισμούς μας, τις υποδομές μας, τις δεξαμενές μας. Τα ξέρει το γεωγραφικό σύστημα πληροφοριών, τα έχουμε σε διακριτά layers και τι μπορούμε να κάνουμε πολύ εύκολα, να βάλουμε από πάνω δορυφορικές εικόνες και τις μπάντες που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, να τα υπερθέσουμε το ένα πάνω στο άλλο και να ζητήσουμε για πολύ συγκεκριμένες περιοχές που μπορεί να είναι και ένα οικοδομικό τετράγωνο ακόμα, πληροφορίες. Επίσης θέλω να πω για το έργο το Rest to Fire 3 λέξεις κλειδιά: πρόληψη, διαχείριση, προστασία. Ευελπιστούμε σε μια άγαστη συνεργασία και η ολοκλήρωση του έργου να δώσει
ένα καινοτόμο εργαλείο προς την ανθεκτικότητα των δασικών πυρκαγιών. Βλέπουμε λοιπόν τα παραδείγματα που έχουμε ήδη αναπτύξει στο WebGIS, που αναπτύσσουμε τώρα για τον Δήμο Μαραθώνα, τα όρια των καμένων περιοχών και πόσο εύκολα μπορεί να βγαίνουν αυτά τα όρια αμέσως μετά την πυρκαγιά, την επόμενη μέρα. Θυμάμαι την πυρκαγιά του 2018 και συζητούσαμε πολύ καιρό μετά να παραδώσουμε τα όρια καμένων περιοχών για να δούμε τι θα κηρύξουμε σε έκτακτη ανάγκη. Βλέπουμε τις χρήσεις γης, που είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, όχι μόνο για την πυρασφάλεια και την πολιτική προστασία που συζητάμε σήμερα, αλλά γενικότερα για τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης και της χώρας μας. Βλέπουμε πού βρίσκονται δρόμοι, σε τι κατάσταση βρίσκονται αυτοί οι δρόμοι, γιατί μπορεί να ζουμάρεις πάνω στον δρόμο και να δεις και σε τι κατάσταση είναι αυτός ο δρόμος. Και βλέπουμε και μία λεπτομέρεια σε επίπεδο οικοδομικού τετραγώνου, τι πραγματικά συμβαίνει. Αν έχει σπίτια, αν είναι ακαθάριστο, τι επιτρέπεται να γίνει σε αυτό το οικόπεδο. Βλέπουμε λοιπόν ακόμα και τα κτίρια που μπορείτε να δείτε εδώ, μέσα στα οικοδομικά τετράγωνα. Βλέπουμε τα ρέματα, βλέπουμε τους δασικούς χάρτες, που είναι μια μεγάλη συζήτηση για την περιοχή μας και ένα μεγάλο στοίχημα για την περιοχή μας, γιατί και αυτό είναι ένας λόγος που δεν έχουν τελειώσει οι δασικοί χάρτες, ένας λόγος που μπαίνουν οι δασικές πυρκαγιές. Είμαστε πολύ χαρούμενοι σαν AVMAP που συμμετέχουμε σε ένα έργο που πραγματεύεται ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα εθνικά, τις πυρκαγιές και τη διαχείριση αυτών. Θέλω να πω ότι η AVMAP, η οποία λειτουργεί από το 1998 και από το 2003 ως ανώνυμη εταιρεία, είναι μια μεσαία εταιρεία μεσαίου μεγέθους εταιρεία για τα ελληνικά δεδομένα, με υψηλή εξειδίκευση στην γεωπληροφορική και στην τηλεεπισκόπηση, στις ψηφιακές εφαρμογές. Μια εταιρεία που έχει συνεργαστεί με περισσότερους από 170 δήμους αυτή τη στιγμή σε όλη τη χώρα, πολλά υπουργεία, σχεδόν όλους τους ερευνητικούς φορείς, 40 πανεπιστήμια, και τρέχουμε γύρω στα 10 ερευνητικά έργα αυτή τη στιγμή, αλλά έχουν περάσει δεκάδες ερευνητικά έργα από εμάς. Φροντίζουμε η τεχνογνωσία αυτή να μεταφέρεται. Θεωρώ ότι είμαστε στους τυχερούς στην AVMAP που μπορούμε να επενδύουμε χρόνο, χρήμα, ενέργεια για την έρευνα, για τη βασική έρευνα, παρά την οικονομική πίεση που έχει η χώρα μας, και είναι ένα στοίχημα το οποίο δεν το αφήνουμε να χαθεί. Θα προσπαθήσουμε η AVMAP μέσα από τα ερευνητικά έργα, αλλά και μέσα από τις συνεργασίες που ανοίγουμε, να είναι πρωτοπόρος στο κομμάτι της έρευνας, γιατί η έρευνα είναι αυτή που θα μπορέσει να δώσει την αποτελεσματικότητα στην επίλυση των προβλημάτων που ζητάει η κοινωνία.